Καλησπέρα, παιδιά. Μίτσο εδώ. Και σήμερα από ό,τι βλέπετε έχω ένα τόξο. Είναι ένα ξύλο με κορδόνι, θα μου πεις τώρα εσύ. Τι είναι αυτό το τόξο? Αυτό το τόξο είναι ένα τόξο το οποίο μπορείς να φτιάξεις και εσύ ο ίδιος μόνος σου. Δεν θέλει κάτι το σπουδαίο, παρά μόνο λίγη καλή τύχη, λίγο precision όπως το λένε πολλοί, ή αλλιώς να ανοίξεις τα μάτια σου και να πας να το βρεις όντως, γιατί αυτό είναι ξύλο που βλέπεις. Μπορούμε όλοι να το πάρουμε. Απουδήποτε. Και θα σου δείξω πώς και θα το φτιάξεις. Λοιπόν, δεν το θες τόσο καμπυλωτό όπως το έχω εγώ. Δεν βρήκα άλλο ξύλο δυστυχώς. Θες να είναι ίσιο, όσο πιο ίσιο γίνεται εννοείται. Γιατί κοίτα, άμα έχεις ένα καμπυλωτό αλλά ίσιο και έχεις ένα ίσιο αλλά πάει έτσι και μετά στρίβει κάπως έτσι, θα πάρεις αυτό. Το συγκεκριμένο είναι σικιάς, που σημαίνει πως δεν θα κρατήσει για πολύ καιρό. Άμα έχω μέσα εννοείται το bowstring. Και εννοείται πως θα σας δείξω πως να κάνετε και ένα stand για αυτό το συγκεκριμένο, για να μην ακουμπάει στο χέρι σας και να σκίσει όπως εγώ το δάχτυλό μου. Λοιπόν, πρώτα θα ξεκινήσω με αυτό εδώ. Αυτό εδώ το έχω κόψει λίγο για να μπορώ να βάλω bowline από πάνω, για να γίνει το bowstring. Οπότε καταλαβαίνεις, αυτό εδώ είναι το bowline. Τώρα μπορώ επιτέλους να το περάσω αυτό, από εδώ, και να το κατεβάσω. Όσοι ποιοι δεν έχουν δει το βίντεο με το bowline, θα το δείξω λίγο σε λίγο. Θα σας το δείξω σε λίγο. Και εννοείται μετά, έχεις δύο επιλογές. Να σηκωθείς και να κάνεις το πιο ανόητο κόμπο στη ζωή σου, ή πολύ απλό να κάνεις άλλο ένα bowline. Το θες κάπου εδώ εννοείται το bowline. Και άμα δεν, θα κάνουμε άλλο. Έλα, έχουμε χρόνο. Θα το κόψω το μοντάζ αυτό, οπότε τα λέμε σε λίγο. Και τώρα τέλειωσα. Μετά από 5 λεπτά συνεχόμενα έκανα το δεύτερο bowline, για να μπορέσω να βάλω στο τόξο. Ωραία. Αλλά όπως βλέπεις, αυτό εδώ δεν έχει το μέρος που έχει αυτό εδώ για να βάλω bowline. Οπότε τι θα κάνουμε? Έτσι θα βγάλω τα εργαλεία μου και βλέπουμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνεις, έχω φέρει και αυτό για άλλη κατηγορία είναι. Πάρω το μαχαίρι μου και θα ξεκινήσω να κόβω ένα συγκεκριμένο κομμάτι από αυτό. Θα σας το δείξω εννοείται πως γίνεται, για να μην κάνετε βλακίες και σας χαλάσει. Ξεκινάς από εδώ και το πατάς ρε παιδί μου, γιατί είναι σικιά, δεν είναι κάτι το κακό. Η σικιά κόβεται πανεύκολα. Οπότε μην ανησυχείς γι' αυτό. Από αυτό προέρχεται όλη η δύναμη του τόξου σου. Αν αυτά δεν είναι σωστά, έχεις πατήσει. Τώρα για να δούμε την κόψη του μαχαιριού μου. Είναι σκατά το μαχαίρι μου. Το μαχαίρι μου παρέμεινε πάλι το ίδιο, κοφτερόδος και πριν. Τώρα τι κάνω? Αυτός ήταν ο σκοπός μου. Άμα θες κάνεις και λίγο παραπάνω. Να, κάτσε να σου δείξω, περίμενε. Ωραία, τώρα κάνουμε λίγο παραπάνω, γιατί έτσι, γιατί όχι. Έτσι ρε παιδί μου, γιατί μπορώ. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι καλό και εμείς μια φορά στη ζωή μας? Λοιπόν, τέλειωσα. Έτοιμο. Ό,τι καταλαβαίνεις το έχω κάνει. Και τώρα τι κάνεις? Σηκώνεσαι, ή άμα έχεις πολύ δύναμη το κρατάς έτσι, που πάλι δεν στο συνιστώ. Ό,τι βλέπεις είναι πάρα πολύ κοντό το bowline. Σκοπός είναι να λυγίσει το τόξο σου. Βλέπεις προσεκτικά. Πρέπει να λυγίσει. Παίζει να κάνω πάρα πολύ μικρό bowline. Μισό γι' αυτό. Μισό, θα το κάνω μία και θα έρθω σε λίγο. Πάρα πολύ μικρό bowline. Όχι ρε, είμαι αυτιστικός. Όχι, όχι. Το χέρι μου πονάει. Ωραία το να κάνεις τέτοια, είναι κουραστικό. Σου δεν πάει. Έτοιμο. Ανάσταση. Oh, fuck. Τώρα πέρασα το bowline. Πρέπει να βεβαιωθώ. Πού είναι τα λάθη του τόξου μου? Δεν έχει ένα groove εδώ πέρα για να σταματάει το bowline. Οπότε τι σημαίνει αυτό? Να τι σημαίνει αυτό? Συνεχίζουμε το κόψιμο. Μέχρι ένα σημείο εννοείται, δεν θα το παρακάνουμε. Γιατί κοίτα, αυτό είναι το κάτω μέρος. Μπορείς να κάνεις πολλά με αυτό. Εγώ θα το κόψω λίγο. Τα πλάγια εννοείται. Τι περίμενες, θα κόψεις το υπόλοιπο? Τι είμαι ρε, τελώς.
Αυτό εδώ μεταξύ φαίνεται σαν DIY bow making, αλλά δεν σας έδειξα τον υπόλοιπο τρόπο κατασκευής. Απλά πάνε βρες ένα ξύλο, να ξέρεις ότι είναι και ελαστικό εννοείται το ξύλο, γιατί άμα πάρεις καμιά μούφα δεν θα κάνεις ποτέ τόξο. Αυτή τη στιγμή βλέπεις και bushcrafting σε αυτό το βίντεο. Έχω και πολλά άλλα πράγματα, θα βγει το επόμενο βίντεο, θα δείτε τι θα είναι. Σας ελπίζω ότι το έκανα, πως είναι καλό. Και πως μία μέρα θα φάμε κόκκολα live action. Anyways, λοιπόν, ας ξεφάσουμε τον κόκκολα και το live action. Το ανεβάσω όσο δεν πάει. Και απλά βατάς κάτω, όχι με όλη τη δύναμη, δεν θες να το διαλύσεις. Θυμήσου το αυτό, δεν θες να διαλύσεις το τόξο σου εδώ. Το έκανα. Είναι το πιο ό,τι να είναι bow που έχω φτιάξει στη ζωή μου, αλλά εντάξει, κοίτα. Δεν είχα και πολύ χρόνο, είναι για γρήγορες καταστάσεις. Φτιάξω το μα είναι, δεν έχω τίποτα να φτιάξω κάτι άλλο. Φτιάχνω αυτό το τόξο και τέλειωσε η υπόθεση. Okay. Κάνω ένα overhand knot. Εδώ. Και εδώ τέλειωσε η υπόθεση. Αυτό είναι το που κουνιέται. Δεν το θες να πολύ κουνιέται, άμα θες βάλει λίγη μονοτική ταινία. Ευτυχώς την έχω μαζί μου σήμερα. Δεν έχω sponsor από μονοτικές ταινίες και τις μπούδες. Φαντάσου, να φας sponsor για μονοτικές ταινίες. Πώς! Εντάξει, Dragon Tape το ένα και το άλλο, Gorilla Tape, ναι, είναι άλλη κατηγορία. Αλλά Duct Tape, ρε φίλε. Common Duct Tape. Αυτό δεν θα το περίμενα ποτέ. Και λέει 5 μέρες αργότερα, θέλει κάποιος να μου κάνει sponsorship για μονοτικές ταινίες. Εγώ τι? Anyways. Εντωμεταξύ αυτό το bowstring που βλέπεις είναι προσωρινό. Θα πάρουμε και κανονικό τόξο σε αυτό το κανάλι. Αλλά τώρα το φτιάχνουμε. Γιατί μπορούμε. Και είναι δυνατό. Ακούγεται μέχρι εκεί νομίζω. Όχι σε εσάς, ενώ ότι καταλαβαίνετε. Ακούγεται από την κάμερα. Λοιπόν, τώρα που το έχω έτοιμο τι κάνω. Λοιπόν, τα βέλη τα ρίχνεις έτσι. Γιατί άμα ρίχνεις έτσι, και έτσι είναι το σωστό, αλλά υπάρχει η πιθανότητα που θα βαρέσει εδώ πέρα. Το bowstring θα κουμπίσει εκεί και δεν το θες αυτό. Και πώς θα κατεβγάλεις το bowstring? Από εδώ εννοείται. Θα το πατήσεις κάτω και θα το πας πίσω. Τόσο απλό. Κάτσε λίγο να το κόψω και αυτό για να μπορέσω να βγάλω το stress από πάνω του. Γιατί κοίτα, είναι πάρα πολύ stress αυτή τη στιγμή το τόξο μου. Οπότε όσο περιμένουμε, εγώ απλά θα βγάλω το bowline. Ωραία. Έβγαλα το bowline μου γιατί θέλω να διαλύσω το τόξο μου. Είναι ακόμα φρέσκο, αλλά δεν είναι σωστό να το κρατάς το τόξο σου έτσι. Ποτέ, σε κάθε κατάσταση δεν πρέπει το τόξο σου να είναι έτσι. Από ό,τι βλέπεις, έχω και 2 βέλη. Θα σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε με αυτά μετά. Βέλη είναι, θα καταλάβετε τι μπορείς να κάνεις με τα βέλη. Δεν είναι δύσκολο. Τα βέλη είναι για ένα πράγμα. Να πετύχουν το στόχο τους. Και με ευκολία. Αυτό το μεταξύ είναι practicing arrowheads. Έχω φέρει και εγώ 2 arrowheads δικά μου εννοείται. Εγώ τα έφτιαξα. Θα τεστάρουμε. Θα το κάνουμε και αυτό, έχω στόχο. Αλλά όχι τώρα. Τώρα κάνω κάτι άλλο. Τώρα θα σου δείξω πώς θα φτιάχνεις αυτό εδώ, πάνω στο τόξο σου. Τι είναι αυτό? Είναι αυτό που θα σε προστατεύσει το δάχτυλο και να σου το σκίσει το βέλος. Τι κάνω τώρα? Τώρα, από ό,τι καταλαβαίνεις, καλέ μου φίλε, πιάνω το τόξο μου και βλέπω πού είναι το κέντρο του. Εδώ θα βάλω δηλαδή το βέλος. Οκ. Εδώ μπαίνει. Οπότε αυτό σημαίνει πως δεν πρέπει να κόψω γιατί θα κάνει στρες το τέτοιο. Πρέπει να βρω τώρα το μέρος που πέταξα και γιατί το πετνάτω και να το βάλω εδώ. Στον άλλο όμως. Κοίτα, άλλο αυτό και άλλο αυτό. Δεν είναι έτσι, άλλη κατηγορία είναι αυτή. Οπότε αυτό σημαίνει πως βγάζω τη μονοτική όσο προς την άνοιξη γιατί δεν έχω ελεύθερο χέρι δεύτερο. Γιατί μου το κάνεις αυτό αγάπη μου? Γεια σου. Μπράβο καλό παιδί. Κοίτα, δεν μπορούμε να κάνουμε και εμείς την πλάκα μας. Άντε. Θέλετε όλοι να είναι σοβαρό το βίντεο? Από εκεί. Μου είναι καλό και αυτό έτσι. Σταυρός. Πάνω κάτω το τόξο μου σε σταυρός είναι. Δεν πειράζει.
Εννοείται πως μπορείς να κάνεις πολλούς τρόπους γι' αυτό, αλλά εγώ μου αρέσει να το κάνω έτσι. Με βόλευε πιο πολύ εμένα, δεν ξέρω γιατί. Και δεν θα βάλεις και πολύ στρες πάνω σε αυτό, ίσα ίσα ένα τόξο, ένα βέλος θα κουμπάει. Όχι κάτι τρελό. Όπως πιστεύουν και οι υπόλοιποι, πρέπει να είναι από σίδερο. Όχι απαραίτητα. Μπορεί να είναι και από σίδερο, ναι. Θα ήταν καλό να είναι και από σίδερο. Όταν δεν έχεις όμως αυτή την πολυτέλεια να βάλεις σίδερο, θα βάλεις καλάμι. Το καλάμι είναι πάρα πολύ εύκολο να το αντικαταστήσεις. Αλλά θα σου πάρει ώρα για να το ξανακάνεις. Αν είσαι ο τύπος που λατρεύει να έχει το time management του, τότε μην το κάνεις από καλάμι, κάτω από κάτι άλλο. Τεμπέλη. Anyways, τώρα εγώ απλά τέλειωσα. Κόβω τη μονοτική μου ταινία τραβώντας την, εννοείται μπορείς. Και πάνω κάτω έχω φτιάξει αυτό που θέλω. Το έκανα λίγο όπως να είναι. Αυτό το μεταξύ κουνιέται όπως θέλεις και αυτό είναι το κακό του. Άντε, περίμενε, θα του βάλω λίγη μονοτική παραπάνω και τα λέμε σε λίγο. Ωραία, τέλειωσα. Και τώρα θέλετε testing εσείς, βγήκε έξω. Λοιπόν, τώρα εσείς θέλετε testing, 1000%. Θέλετε να το δω πως το τεστάρω. Το έκανα καλό. Καλό. Αρκεί να με ενοχλεί πως θα πιάνω το τόξο μου. Anyways, θέλετε testing εσείς τώρα. Αυτό θα γίνει στο επόμενο βίντεο. Οκ. Οπότε με τα λέμε, θα δείξω πως και φτιάχνετε τα arrowheads και bye bye.